Εδώ με την εκπαιδευτικό την κυρία Μαρία Λοΐζου Ραουνά. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Καλημέρα σας. Μια παγκόσμια διάκριση. Έχετε ξεχωρίσει ανάμεσα σε 250.000 συναδέλφους σας. Ναι. Εξηγήστε μας, δηλαδή ήταν εύκολο αυτό και καταρχήν τι είναι αυτό που έχετε πάρει μέσα από αυτή την δοκιμασία, αν μπορώ να την θέσω έτσι. Λοιπόν, στο σχολείο μας χρησιμοποιείται για πρώτη φορά η πιλωτική εφαρμογή του προγράμματος «Ένας μαθητής, ένας υπολογιστής», όπου ο κάθε μαθητής έχει το δικό του προσωπικό φορητό υπολογιστή, τον οποίο μεταφέρει καθημερινά και στο σπίτι. Μέσα από αυτό το πρόγραμμα έχουμε αναπτύξει ένα συγκεκριμένο project με τα παιδιά, τα οποία έχει ως θέμα την ανακύκλωση. Μέσω της πλατφόρμας τηλεκπαίδευσης της τάξης είχαμε την ευκαιρία να έχουμε χρήση της εκπαιδευτικής τεχνολογίας σε όλους τους τομείς. Οπότε η δική μας πρόταση ήταν μέσα από την εφαρμογή του «Ένας μαθητής, ένας υπολογιστής» και της ενότητας της ανακύκλωσης, η οποία είχε βραβευτεί στον Παγκύπριο Διαγωνισμό για την εισαγωγή τεχνολογίας στην εκπαίδευση στην Κύπρο τον Μάρτιο. Μετά είχαμε πάρει το πρώτο πανευρωπαϊκό βραβείο στη Λισαβόνα, στον αντίστοιχο διαγωνισμό της εταιρείας Microsoft. Και τώρα στον παγκόσμιο διαγωνισμό στην Πράγα έχουμε πάρει την παγκόσμια διάκριση για τη χρήση τεχνολογίας. Για να μην μας κατηγορείτε ότι λέμε μόνο τα αρνητικά σας, λέμε τα θετικά. Ναι. Γι' αυτό είστε εδώ για να παρουσιάσουμε αυτή την τόσο σημαντική εξέλιξη. Αναφέρεστε στην τεχνολογία, είστε με τους μαθητές. Πλέον οι Κύπροι, τα Κυπριόπουλα, έχουν βάλει για τα καλά στη ζωή τους την τεχνολογία. Νομίζω όλοι οι μαθητές πλέον είναι μέρος της ζωής τους η τεχνολογία, γεννιούνται μέσα στην τεχνολογία τα παιδιά, μπορούν πολύ εύκολα να εφαρμόσουν, να χρησιμοποιήσουν οτιδήποτε αφορά, τουλάχιστον στο δικό μας τομέα, την εκπαιδευτική τεχνολογία. Μπορούν να χρησιμοποιήσουν πάρα πολύ εύκολα την πλατφόρμα τηλεκπαίδευσης, την οποία έχουμε αναπτύξει για το πρόγραμμα. Μπορούν να μπουν σε ομάδες συζητήσεων, online chats, forums, wikis. Μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα πάντα, γιατί μπορούν να αποκτήσουν εύκολα κάποιες σημαντικές δεξιότητες, τις οποίες μπορούν να μεταφέρουν μετά σε οποιοδήποτε πρόγραμμα, οποιοδήποτε λογισμικό, οποιοδήποτε εφαρμογή, η οποία έχει επιπρόσθετη αξία και εφαρμόζεται στο μάθημα, ανάλογα με το στόχο του κάθε μαθήματος φυσικά. Αλλά αυτά όλα που μας λέτε πρέπει να έχουν και τα όρια τους. Μην φτάσουμε στην άλλη πλευρά. Σίγουρα η τεχνολογία χρησιμοποιείται εκεί που υπάρχει επιπρόσθετη αξία και όχι για χάρη της τεχνολογίας. Γι' αυτό χρειάζεται πάρα πολύς προγραμματισμός για να προσαρμόσεις το μάθημα σε σχέση με το τι εφαρμογή θέλεις να αναπτύξεις. Το πρόγραμμα μας έχει επιτύχει ως τώρα επιπρόσθετη αξία όσον αφορά τη χρήση τεχνολογίας. Αξιολογείται φέτος από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο και από το ΚΕΑ όσον αφορά την επίδοση των μαθητών. Οπότε υπάρχει η έρευνα και η αξιολόγηση σε όλα τα επίπεδα. Οι μαθητές έχουν αποκτήσει, πέραν από τις δεξιότητες υπολογιστών, έχουν αποκτήσει δεξιότητες κριτικής σκέψης, επίλυσης προβλήματος, συνεργατικότητας, γιατί τα εργαλεία τα οποία υπάρχουν ενσωματωμένα και στην πλατφόρμα, αλλά και γενικά ο τρόπος που γίνεται το μάθημα, προάγει δεξιότητες 21ου αιώνα και έχει σίγουρα κατά νου την επιπρόσθετη αξία πάντα. Είναι και πιο εύκολη μάθηση πλέον με αυτήν την τεχνολογία, την εκπαιδευτική τεχνολογία. Η μάθηση γίνεται πιο παιγνιώδης, αβίαστα, πιο ενδιαφέρον σίγουρα. Μην ξεχνάτε ότι τα παιδιά πηγαίνοντας στο σπίτι έχουν μπροστά τους τόσα gadgets, τόσες ψηφιακές οθόνες, έχουν το iPad τους, τον υπολογιστή τους, το κινητό τους τηλέφωνο. Δεν μπορεί η εκπαίδευση να αποτελεί κάτι εντελώς το ξεχωριστό από την καθημερινότητα του μαθητή πλέον. Δηλαδή ο μαθητής πλέον δεν ικανοποιείται με έναν απλό βιβλίο, ένα απλό εχείριο μπροστά του. Θέλει να έχει τον ίδιο τρόπο μάθησης που έχει στο σπίτι για οτιδήποτε άλλο κλειστό αντικείμενο, να το έχει και στο σχολείο. Οπότε οι απαιτήσεις των μαθητών έχουν αυξηθεί και πρέπει να ανταποκριθούμε. Και κάτι μου κάνει εντύπωση, το Σάββατο ήμουν σε ένα παιχνιδότοπο, ήταν γεμάτος από παιχνίδια, αλλά υπήρχε ένας χώρος με συσκευές, ηλεκτρονικούς υπολογιστές και όλα αυτά της σύγχρονης τεχνολογίας, και ήταν απίστευτο το ενδιαφέρον των μικρών παιδιών, και μιλάμε για ηλικίες 4, 5, 6, 7, 8 ετών, το πόσο η σημασία έδιναν σε αυτά τα παιχνίδια. Ναι, σίγουρα πρέπει να μπουν όρια φυσικά. Σίγουρα πάντα, ναι. Στη χρήση της τεχνολογίας. Με τους μαθητές έχουμε βάλει κάποια πολύ σημαντικά όρια. Έχουν μάθει πλέον τον τρόπο που πρέπει να χρησιμοποιούν κάτι, πώς πρέπει να το χρησιμοποιούν. Έχουν φτιάξει και ένα φιλμάκι για την ασφάλεια στο διαδίκτυο πέρσι, η οποία έχει βραβευτεί Παγκύπρια, πήραν το πρώτο Παγκύπριο βραβείο στο πώς πρέπει να χειρίζομαι την τεχνολογία, τι πρέπει να προσέχω, δεν πρέπει να δίνω στους κωδικούς πρόσβασης μου. Οπότε, μέσα από το πρόγραμμα «Ένας μαθητής, ένας υπολογιστής» δεν είναι το ότι μόνο η μάθηση
γίνεται με διαφορετικών τρόπων, αλλά οι μαθητές αποκτούν δεξιότητες πέραν από το γνωσιολογικό περιεχόμενο του μαθήματος, αλλά και δεξιότητες διαχείρισης, δεξιότητες συνεργατικότητας, δεξιότητες κριτικής σκέψης, προβληματισμού. Είναι πολύ σημαντικά πλέον για τη μάθηση του 21ου αιώνα. Κύριε καιρός, εκτιμώ και στα δημοτικά να αυξηθούν και οι ώρες διδασκαλίας των ηλεκτρονικών υπολογιστών, να έχουν περισσότερη επαφή οι μαθητές, ανεξαρτήτως το τι έχουν στο σπίτι ή όχι, και σε αυτούς που δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν στο σπίτι ένα ηλεκτρονικό υπολογιστή κτλ. Να δίνεται η δυνατότητα μέσα από τα δημοτικά σχολεία να αναπτύξουν αυτή την σχέση. Τα νέα αναλυτικά προγράμματα προάγουν τη χρήση της τεχνολογίας, προσπαθούν να ενσωματώνουν όπου υπάρχει δυνατότητα την εκπαιδευτική τεχνολογία. Σίγουρα είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει μέσα από ένα πρόγραμμα το οποίο είναι one-to-one, ένας μαθητής, ένας υπολογιστής, γιατί υπάρχει εκεί το εργαλείο να το χρησιμοποιήσεις ανά πάσα στιγμή όποτε το χρειάζεσαι. Το σημαντικό είναι ότι μπορείς να το πάρεις και στο σπίτι, οπότε η μάθηση διευρύνεται πέρα από τα όρια της τάξης. Άρα η τεχνολογία στο σχολείο είναι κάτι το οποίο δεν αμφισβητούμε πλέον αν χρειάζεται ή αν πρέπει να υπάρχει, αλλά αμφισβητούν τον τρόπο που χρησιμοποιείται, τον τρόπο που αξιοποιείται. Και όλοι πρέπει να αντιληφθούν, κυρία Λοΐζου, ότι χρειάζεται να παλέψουμε, να έχουμε νέες ιδέες, να το κυνηγήσουμε, γιατί μια διάκριση έρχεται μετά από σκληρό αγώνα και να μην επαναβαβόμαστε και να λέμε τώρα ποιος θα ασχοληθεί με την Κύπρο, ποιοι θα μας πάρουν στα σοβαρά. Χρειάζεται αγώνας και μέσα από τον αγώνα κερδίζουμε. Εννοείται, όταν βρίσκεσαι σε έναν παγκόσμιο διαγωνισμό μαζί με τόσους συνεδρούς από όλον τον κόσμο, λες δεν γίνεται, δεν θα το δώσω στην Κύπρο. Κι όμως η δουλειά που είχαμε παρουσιάσει με τα παιδιά ήταν πάρα πολύ αξιόλογη και χαίρομαι που η αγάπη μου για την εκπαίδευση αλλά και για την εκπαιδευτική τεχνολογία έχει ανταμειφθεί με τον καλύτερο τρόπο, έχει επιβραβευτεί και αυτό δίνει κουράγιο για να συνεχίσουμε. Και ελπίζω τα αποτελέσματα που θα έχουμε από την αξιολόγηση του προγράμματος μέχρι το τέλος του χρόνου είναι ακόμα πιο ενθαρρυντικά και να υπάρχει επέκταση του προγράμματος και στα υπόλοιπα σχολεία, στις υπόλοιπες τάξεις, γιατί είναι κάτι το οποίο χρειάζονται οι μαθητές μας σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να δούμε